που ήθαμε λάδι. Γυρεύκω μέσον του λέω, γυρεύκω ήθαμε λάδι. Γυρεύκω μέσον του λέω, γυρεύκω μέσο για να καταγγείλω μια γυναίκα και το μωρό της. Σκεφτείτε μου, θα γυρεύκεις μέσον, να πιάω φακελού, να πάρω στην αστυνομία. Μου θέλει να γνωρίσεις τον κύριο Αβέρο Φραβίτο. Εντάξει, να γνωρίσω. Ήρθε κοντά μου, έφερα μετά μου. Γεια σας, είμαι ο Λουίς. Είπαν του εκεί, ο Λουίς Κουτουρκής. Χαίρομαι πολύ. Αν θέλετε να με δείτε, τηλέφωνος. Από ποιον τηλέφωνο μου είναι κουμπάρ. Και γύρισε και φύγε. Θέλετε να με δείτε, τηλέφωνος. Από ποιον τηλέφωνο μου είναι κουμπάρ. Και γύρισε και φύγε. Αυτή είναι που χαμηλά, που ψηλά και πάνω πόνι. Ο Αβέρο Φραβίτο να μιλά με τον Κουτουρκή τώρα. Το φτύρι που είναι μεσό. Πάλι πρώτος, δυνατός, πάλι πρώτος, δυνατός, ισχυρός, αξιόπιστος, δημοκρατικός συναγερμός. Εμείς ετολμήσαμε και ζητήσαμε συγγνώμη. Ανεξάρτητα αν τα θύματα ήσαν αλλοδαπές. Που αμφισβητούνται οι θεσμοί και η κοινωνία δεν συγχωρεί την ατιμωρησία, σας προτρέπω να μην χαριστείτε σε κανένα, όσο ψηλά και αν ευρίσκεται στην ιεραρχία του κράτους. Την πεποίθηση, κύριε Πρόεδρε, ότι η δικαιοσύνη γενικώς επιβάλλει. Φίλες και φίλοι, μέχρι σήμερα δεν ασχολήθηκα και λυπούμε γιατί ασχολήθηκε ο φίλος μου ο Ρίκος Ερωτοκρίτου με τη λάσπη. Μην ανησυχείς αγαπητέ μου Ρίκο. Η λάσπη θα τη σχώσει. Όσοι ασχολούνται με τη λάσπη, εκεί θα μείνουν λασπωμένοι. Καλησπέρα Πέτρα. Πράγματι ο Ρίκος Ερωτοκρίτου, από ως Γενικός Εισαγγελέας, ως γνωστόν, είχε καταδικαστεί σε 3,5 χρόνια φυλάκιση το Μάρτιο του 2017. Είχε κριθεί ένοχος στην κατηγορία του δεκασμού δημοσίου λειτουργού και στην κατηγορία κατάχρησης εξουσίας. Είχε κριθεί ένοχος στην κατηγορία του δεκασμού δημοσίου λειτουργού και στην κατηγορία κατάχρησης εξουσίας φυλακών. Ανακοίνωση όμως είχαμε από το ΑΚΕΛ που αναφέρει ότι η σημερινή αποφυλάκηση του Ρίκο Ερωτοκρίτου από το Συμβούλιο Αποφυλακήσεως, με προφανή στήριξη μάλιστα του Προέδρου της Δημοκρατίας και της κυβέρνησης, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά, αποτελεί πρόκληση κατά του κυπριακού λαού και μνημείο ευνοιοκρατίας. Μαζί θα πάρουμε τη χώρα μπροστά. Μαζί την ερχόμενη Κυριακή θα φωνάξουμε σεισμός, σεισμός. Να έχω την Θεό και τον Μπαμ και τον Κυρίτσι. Κοίτα για τους εκεί με το ψήμα που σου δώκαρε. Κοίτα για τους εκεί με το ψήμα που σου δώκαρε. Είμαι το ψήμα που σου δώκαρε. Ψεύδεστε. Θέλω με τον πλέον ξεκάθαρον και κατηγορηματικών τρόπο να δεσμευτώ και δεσμεύομαι ότι δεν πρόκειται, και το υπογραμμίζω, ο Νίκος Αναστασιάδης να υπογράψει το όποιο μνημόνιο που θα περιέχει οποιαδήποτε πρόνοια για κούρεμα καταθέσεων. Να είστε βέβαιοι, στο τέλος της πενταετίας θα νιώθουμε όλοι περήφανοι, γιατί επιτέλους παραδείγουμε μια επανενωμένη πατρίδα. Μια πατρίδα που θα εγγυάται το μέλλον, μια ευημερούσα χώρα, μια ευρωπαϊκή καθόλου σύγχρονη πατρίδα. Σοκ και φρίκη από τις αποκαλύψεις για τα στιγερά εγκλήματα του υπολοχαγού που έχουν συγκλονίσει την Κύπρο. Αστυνομικές και ανακριτικές αρχές εκτιμούν ότι βρίσκονται μπροστά σε ένα serial killer.
αλάνι, τραβά για το πάσα λιμάνι, τραβά βρε μαγκά και αλάνι, τραβά για το πάσα λιμάνι. La primera canción está escrita cuando nuestro comandante en jefe leyó la carta de despedida de nosotros. Se